Hello YouTube. Μου πάνε φίλοι μου να παίξω το Subway Surfers. Σήμερα θα ανοίξουμε ένα Super Mystery Box. Θα δούμε τι θα πάρουμε. Wow, τι μαγικό, ένα κλειδί. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Θα βρούμε κι άλλο. Χρησιμοποιούμε και το Speed Boost. Αυτό είναι το νέο update του παιχνιδιού Rabbit. Γενικώς σε αυτό το παιχνίδι έχουν γίνει πολλά update. Τώρα και πολύ γρήγορα. Και 26 σανίδες. Για ποιο λόγο τώρα δεν δώσαμε κλειδιά για να ζήσουμε. Anyway. Πάρουμε τον αδέξιο τώρα δεινόσαυρο. Λατσίδες. Collected. Yeah. 3 more keys. Όχι. Ναι, συγκεκριμένα υπάρχει και άλλη με ένα. Ναι, αυτό το gift. Το έτσι σαν boost νομίζω λέγεται. Ναι, special power. Double jump. Double jump. Εντάξει, το έχω διαβάσει αυτό. Να το δούμε τώρα. Μέχρι στιγμής πετάμε για λίγα μέτρα. Συγγνώμη. Πού είναι το double jump? Εντάξει. Για κάποιο λόγο δεν μπορώ να κάνω το double jump. Ναι, είδατε. Δεν πειράζει. Θα ανακαλύψουμε και αυτό κάποια στιγμή. Θα μας πάει. Στο παλιό account έχω φτάσει 970 κάτι χιλιάδες στο σκορ. Το δείτε και στο τέλος. Πάει. Ένα mystery box. Yay. Είδατε πόσο ξυστά έφυγε. Τι που είναι coins. Είναι νομίσματάκια. Για κάποιο λόγο και δεν μου αρέσει. Παίρνουμε λιγότερα. Ναι, ένας εύκολος να περνάσει τα τρένα που πάμε. Μπορεί. Αυτό το double είναι για τα μέτρα, δηλαδή να πας γρηγορότερα. Όσο περισσότερο έχει... όσα περισσότερα τέτοια έχεις, τόσο πιο μεγάλο γίνεται το σκορ σου. Έχει όλο το παιχνίδι τέτοια. Θα είχαμε γίνει όλοι top. Θα είχαμε γίνει όλοι. Δεν μπορώ να βρω. Και να μ' αρέσει. Ενώ λέει double jump. I can't find it. Οπ, μια κούπα. Έχω μία από τις 20. Σε αυτά τα σημεία έχει πολλά coins και αν έχεις και μαγνήτη τα παίρνεις πιο εύκολα. Δυστυχώς.
Όμως δεν έχουμε. Τώρα που το είπα βρήκα. Yay! Οπα. Νομίσματα στα ελληνικά. Sneaker. Πώς χάνεις εύκολα. Και άλλα χρήματα. Να βλέπετε, έχω κάπου στις... wait. Έχω 974.520 σκορ. Είμαι από ό,τι βλέπετε πολύ καλός. Collect, θα πάρουμε άλλα 3. Άλλα 5. Sorry, είναι το Viber αυτό. Λέει complete mission in one run. Δεν με νοιάζει. Select. Ποιος είναι ο character? Ο καινούριος. Αμύρα. Εντάξει, δεν έχουμε τόσα πολλά χρήματα. Wait and see. Έχει πολλά missions αυτό το πράγμα. Είναι δύσκολο να τα πάρεις. Για πρώτο βίντεο νομίζω είμαστε ok. Πείτε μου, θα ρωτήσω και άλλους φίλους μου τι θέλουν να παίξω. Και θα σας ξαναδώ στο επόμενο βίντεο. Bye!